Και καλώς ήρθατε στο By Mary. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω αυτό εδώ το βρεφικό παπουτσάκι. Είναι πολύ όμορφο και είναι πάρα πολύ εύκολο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε τις αλυσίδες μας, τις οποίες καλό είναι καλύτερα να μετρήσουμε τους πόντους που θέλουμε για το παπουτσάκι, γιατί δεν σας λέω συγκεκριμένο αριθμό αλυσίδων, καλύτερα να σας πω εγώ θα μετρήσω γύρω στους 20 πόντους, 20 με 22 πόντους, για να είναι δηλαδή η σόλα του να είναι γύρω στους 9 με 10 πόντους, δηλαδή θα είναι το μισό από ό,τι θα πλέξουμε εμείς. Δηλαδή τη σειρά με τις αλυσίδες εννοώ. Οπότε πάω να πλέξω τις αλυσίδες και πάω να τις μετρήσω. Έχω κάνει 33 αλυσίδες και και είναι περίπου 20 πόντους, 20 εκατοστά. Θέλω να κάνω, θα πάω να κάνω τώρα 32 μισά ποδαράκια. Αφήνω την πρώτη αλυσίδα εδώ και πάω στην δεύτερη. Γι' αυτό θα μου βγουν τα μισά μου ποδαράκια 32. Παίρνω νήμα, το μισό ποδαράκι είναι παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα στη θηλιά, παίρνω νήμα, βγαίνω και βγαίνω και από τις 3 θηλιές. Και πάμε να κάνουμε όλη τη σειρά με μισά ποδαράκια. Πάω να την τελειώσω τη σειρά και θα ανοίξω το βίντεο. Έχω τελειώσει τη σειρά, 32 μισά ποδαράκια. Πάω να κάνω τη δεύτερη. 1, 2 αλυσίδες, γυρίζω το πλεκτό και πάλι πάω να ξεκινάω με μισά ποδαράκια. Θα ξεκινήσω από εδώ, έχω κάνει τις 2 μου αλυσίδες, οπότε ξεκινάω από εδώ. Με μισά ποδαράκια. Πάλι. 1, 2, 3, 4, 5. Πάω να κάνω τώρα, θα τελειώσω και αυτή τη σειρά και θα κάνω και τρίτη μέχρι 9 σειρές για να φέρω το επιθυμητό ύψος που θέλω να είναι 6 με 7 εκατοστά. Δηλαδή θα κάνω συνεχώς το ίδιο, δηλαδή μισά ποδαράκια, σε όλη 32 μισά ποδαράκια, 2 αλυσίδες, γυρίζω το πλεκτό, 32 μισά ποδαράκια μέχρι να φτάσω τις 9 σειρές, δηλαδή 1-2 που έχω φτιάξει και άλλες 7. Λοιπόν, έχω τελειώσει, 8 σειρές έχω κάνει τελικά, είναι γύρω στους 6 πόντους ακριβώς. Πάμε τώρα για να μην κάνω κόμπους και φαίνεται άσχημα πάνω στο πλεκτό, θα κόψω αρκετή κλωστή για να μπορέσω να το φτιάξω. Θα την περάσω στο βελόνι. Όπως βλέπετε θα την περάσω στο βελόνι μου. Ναι, έχω περάσει. Λοιπόν, και πάμε θα κάνω εδώ ένα κόμπο. Μόνο και μόνο για να σφραγίσω το πλεκτό. Εδώ έτσι. Και λοιπόν τώρα πάμε εδώ και θα μετρήσουμε από την μέση. Θα πάω εδώ και θα μετρήσω 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Θα περάσω
το νήμα για να το θυμάμαι ότι είναι 16. Εδώ. Και πάω τώρα εδώ με το βελόνι να το φέρω σε αυτό το πόντο. Θα τον περάσω ανάμεσα εδώ μέχρι να το φτάσω σε αυτόν τον πόντο. Να. Το τεντώνω, να μην έχω θέματα. Λοιπόν, οπότε και πάω και μπαίνω στην απέναντι ακριβώς πλευρά, εκεί που έχω σημειώσει που έχω βάλει την κλωστούλα μου. Βλέπετε, βγάζω την κλωστή εδώ και πάω να περάσω τη ροζ κλωστή για να ράψω το παπουτσάκι μου. Εδώ. Σε αυτό το σημείο θα κάνω zigzag, θα ράψω έτσι πόντο με πόντο, zigzag. Εδώ, μέχρι επίσης να φτάσω σε αυτή τη σειρά που είναι το βελονάκι. Ωραία. Όπως βλέπετε εδώ έχει σχηματιστεί, βλέπετε. Αρχίζει και σχηματίζεται το παπουτσάκι μου. Εδώ, έχει κολλήσει. Και πάω τώρα, αυτό είναι το κάτω μέρος του παπουτσιού. Πάω τώρα να ράψω πάλι πόντο με πόντο μέχρι εδώ πέρα. Δηλαδή, θα μπαίνω από αυτό τον πόντο και θα παίρνω και τον αμέσως απέναντι. Βλέπετε εδώ και θα παίρνω τον αμέσως απέναντι. Εδώ βλέπετε τον απέναντι. Στον επόμενο και όπως βλέπετε μπαίνω μόνο στην άκρη, στο μισό. Όπως βλέπετε εδώ είναι ο πόντος ολόκληρος, εδώ μπαίνω στο μισό για να μην, για να το κάνω, να μην είναι πολύ χοντρό εδώ πέρα το ράψιμο. Το έχω ράψει μέχρι εδώ το τέλος. Θα πάω να ράψω. Εδώ είναι το πίσω μέρος του παπουτσιού. Πάω να το ράψω και αυτό. Εδώ δεν φαίνονται καλά οι πόντοι γιατί είναι οι αλυσίδες που έχω κάνει στην αρχή. Είναι η πρώτη σειρά που έχω κάνει και είναι οι αλυσίδες. Οπότε αν μπορείτε να βρείτε μία αλυσίδα με την απέναντί της. Δεν φαίνεται και τόσο καλά. Εδώ όπως βλέπετε τελείωσα και αυτή τη σειρά και πάω τώρα να κάνω το πάνω μέρος του παπουτσιού και θα το κάνω ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που έκανα και το κάτω μέρος. Δηλαδή θέλω να βρω από εδώ 16 πόντους. Όπως βλέπετε εδώ πάλι θα βάλουμε το σημαδάκι μας. Είναι οι αλυσίδες εδώ. Είναι η πρώτη
σειρά. Βλέπετε το τέτοιο, οπότε έχω βρει πάλι 16, 8 και 8. Και πάω πάλι για να μην χαλάσω πάλι τη σειρά στο βελονάκι, να μην έχω πολλούς κόμπους. Πάλι πάω ανάμεσα, εδώ βλέπετε, ανάμεσα από τους πόντους μέχρι να φτάσω στο νήμα μας, στον πόντο μας, εκεί που είναι το νήμα μας το άσπρο. Πάλι περνάω στην απέναντι που έχω σημαδέψει. Βλέπετε, και κάνω ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που έκανα και στο άλλο. Μία αλυσίδα, zigzag στις αλυσίδες, κάθε μία αλυσίδα, μέχρι να φτάσω στην απέναντι μεριά. Είναι πάρα πολύ εύκολο αυτό το παπουτσάκι. Είναι σχεδόν έτοιμο, όπως βλέπετε. Δηλαδή το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να ράψουμε εδώ λίγο. Εδώ. Βλέπετε να φαίνεται λίγο στρογγυλούλι. Να μην φαίνονται το κενό. Εδώ που έχει. Εδώ. Μετά πάω να κάνω τη θηλιά. Και αν θέλετε φυσικά κρατήστε το βελόνι και την κλωστή, αν θέλετε να βάλετε κάποια φουντίτσα. Οπότε να σας δείξω πώς φτιάχνετε και μια μικρή φουντίτσα, αν και το έχω και σε άλλο βίντεο. Περνάμε από το χέρι μας, θα σας δείξω μια μικρή, περνάμε από το χέρι μας όσο νήμα θέλουμε. Όσο θέλουμε να είναι η φουντίτσα. Μετά θα κόβουμε την κλωστή και αφήνουμε αρκετή και την περνάμε στο βελόνι μας. Και πάω να περάσω τελικά από την μέση. Ας το κάνω με το βελονάκι μου, το ίδιο είναι. Παίρνω την κλωστή. Και την περνάω 2-3 φορές, να το σφίξω. Και πρέπει να τη βάλω πάλι στο βελονάκι μου. Όπως βλέπετε την έβαλα ξανά στο βελονάκι και να την περάσω από εδώ, από τη μέση. Για να κάνω τον κόμπο μου, να μην μου λυθεί. Το βγάζω από τα χέρια, ξανακάνω άλλον έναν κόμπο για να το σφραγίσω. Εδώ, έτσι. Μετά παίρνω το ψαλιδάκι και αρχίζω και κόβω. Δεν είναι ακόμα έτοιμη η φουτίτσα μου, αρχίζω και κόβω να την ισιώσω.
Και τώρα που θα την ετοιμάσω, μπορώ να τη ράψω κόβω να μην έχει τόσο μεγάλη κλωστή, γιατί θα την περάσω στο παπουτσάκι μου. Και θα τη ράψω. Θα κάνω έναν κόμπο για να σφραγίσω και τη φουντίτσα. Και περνάω το βελονάκι μου σε μερικούς πόντους για να κόψω την κλωστή. Κόβω την κλωστή και θα σφραγίσω και αυτή την κλωστή και είναι έτοιμο το παπουτσάκι μου. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε και γραφτείτε στη σελίδα μου.